Krav Maga Viper. Η τέχνη της αυτοάμυνας. 50 μοναδικές τεχνικές από τον 9 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή Σκαν Σελίμ. 350 φωτογραφίες με αναλυτικές οδηγίες. Τα τελευταία χρόνια γινόμαστε μάρτυρες όλο και πιο φρικτών βίαιων εγκλημάτων, που μπορεί σε άλλες εποχές να αποτελούσαν την εξαίρεση, σήμερα όμως έχουν γίνει μέρος της καθημερινότητάς μας. Στην επικαιρότητα βλέπουμε, πέρα από τον πολλαπλασιασμό των κρουσμάτων της βίας, να καταγράφεται και η αύξηση της αγριότητας αυτών των εγκλημάτων. Ο κόσμος μας γίνεται κάθε μέρα και πιο άγριος και το αίσθημα της απειλής γίνεται όλο και πιο διάχυτο για τον μέσο άνθρωπο. Οι πιθανότητες λοιπόν να πέσουμε θύματα σωματικής επίθεσης, με κίνδυνο σοβαρού τραυματισμού και θανάτου, όλο και μεγαλώνουν. Το βιβλίο αυτό είναι ένα χρήσιμο εγχειρίδιο, που θα αυξήσει τις πιθανότητές σας να επιβιώσετε σε μια τέτοια περίσταση. Το Krav Maga Viper είναι ένα εξελιγμένο σύστημα αυτοάμυνας, που δημιουργήθηκε από τον βασιλιά της αυτοάμυνας και 9 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή Σκαν Σελίμ, μέσα από πολύχρονη ενασχόληση σε διάφορες πολεμικές τέχνες. Έχει σαν βάση το παραδοσιακό Krav Maga, αλλά είναι εμπλουτισμένο με τεχνικές από το Βόιν των ειδικών δυνάμεων της Ρωσίας, το Special Operation Compatives Program των ειδικών δυνάμεων το USA, καθώς και το Muay Thai και το MMA. Το Krav Maga Viper είναι ένα σύγχρονο εξελισσόμενο σύστημα αυτοάμυνας, που μπορεί να καλύψει τις ανάγκες της αστυνομίας, του στρατού, της σεξουαλικής βίας, της οπαδικής βίας, του bullying και κάθε άλλη σύγχρονης μορφής βίας. Το βιβλίο αυτό περιέχει χρήσιμες συμβουλές καθώς και απλές, δοκιμασμένες και ρεαλιστικές τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να αντεπεξέλθετε και να επιβιώσετε σε πραγματικές καταστάσεις ομής και ανεξέλεγκτης βίας στον δρόμο και συγκεκριμένα. Απελευθέρωση από επικίνδυνες λαβές. Αντιμετώπιση άοπλης επίθεσης. Εξουδετερώση απειλής ή επίθεσης με μαχαίρι. Εξουδετερώση απειλής με πιστόλι. Αντιμετώπιση επίθεσης με μπαστούνι.